Ούζο. Ούζο ελληνικό, καταξιωμένο και στην Ευρώπη. Οι μερακλείδες φίλοι του δίνουν μεγάλη σημασία στο ποσοστό απόσταξής του. Η γέννηση ενός καλού ούζου αρχίζει με απόσταξη 100%. Η ιεροτελεστία στην προετοιμασία των αγνών υλικών και μυσταγωγία στην τέχνη απόσταξης. Στη διαδικασία απόσταξης, το μείγμα νερού, το αλκοόλ, η γλυκάνισος και τα αρωματικά φυτά επεξεργάζονται και στη συνέχεια αποστάζονται σταγόνα σταγόνα. Η πρώτη και η τελευταία ποσότητα αποστάγματος απορρίπτονται και απομένει η καρδιά, που αποστάζεται και πάλι με συνεχείς ελέγχους και δοκιμές. Αυτό το απόσταγμα φυλάσσεται σε μεγάλες δεξαμενές για να καταλαγιάσει και να ζευγαρώσουν με ηρεμία τα υλικά της συνταγής του. Έτσι παρασκευάζεται το καλό ούζο που δίνει χαρά και μόνο χαρά.